Στο σημερινό βίντεο παίζουμε κρυφτό, παρέα με τσαφάκα. Σα χαζό είναι. Εννοούσα, τέλος πάντων. Γαμάς, λοιπόν. Πάμε. Λαγός θέλω να πάμε. Όχι, πάμε. Κατευθείαν μέχρι το 100 μια φορά. Παιδιά, πάμε να κρυφτώ. Παιδιά, ήρθα από εδώ. Πάμε μέσα. Παιδιά, να κρυφτώ εδώ πέρα. Θα με δει σίγουρα. Αλλά δεν πειράζει. Όχι, πάμε μέσα. Πάμε από την άλλη, παιδιά. Άμα έρθει από εδώ. Κάτσα με τη βάρκα. Πάμε γρήγορα, παιδιά. Να αφήσω. Oh shit, είχε δέντρα. Όχι, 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 όχι. Παιδιά, όπως καταλάβατε, τώρα εγώ καμάω, λοιπόν. Φέρ το κινητό τώρα. Παιδιά, δεν έχω ιδέα που θα πάει να κρυφτεί. 5, 10, 10. Πάμε, παιδιά. Άντε, πάμε κάτω. Πάμε κάτω από το τραπέζι. Όχι, μας έφτασε, θέλουμε, δεν θέλουμε. Εκεί χορεύει ο Πέπε, δεν τον βλέπετε. Χορεύει εκεί, τρέχει. Τρέχει ο Πέπε, πού πηγαίνα. Εκεί με έχει φτύσει ήδη. Το κινητό σου εκεί. Να φυλάμε όμως 2 φορές. Παιδιά, λοιπόν, τώρα θα καμίσω. Αλλά η μόνη διαφορά είναι ότι εγώ θα έχω αυτή τη φορά την κάμερα. Λοιπόν, πάμε. Αλλά 5. Ακούμε. 2 φορές το κάμα, ωραία. Πάμε. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 50, 55, 60, 65, 70, 95, 80, 85, 90, 95, 100, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 70, 95, 85, 90, 95, 100. Στο και βγαίνω. Όποιος είναι γύρω μου καμάει. Πάμε να βρούμε τώρα το τσαφάκα. Μπορεί να κρυφτεί και οπουδήποτε. Είμαστε σε ολόκληρο μαγαζί. Το μυστικό είναι, αν κρύβεται ο άλλος, πρέπει να κρυφτείς κι εσύ. Όχι! Όχι ρε μπρο, με έφτισε. Μιλούσα στα παιδιά. Φέρε την κάμερα. Λοιπόν, τώρα θα παίξει και ο Αντρέας από εδώ πέρα. Α, όχι, δεν θα παίξει ο Αντρέας από εδώ πέρα. Λοιπόν, τώρα θα παίξει ο Τσαφάκας. Την κάμερα. Κρατάει κάμερα. Και 2 φορές 5. Και στην επόμενη γύρα ξανά. Πάμε. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 65, 85, 80, 85, 105, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100 αυτού και βγαίνω. Πάμε να βρούμε το Πέπε. Αλλά για την ακρίβεια δεν έχω ούτε μία ιδέα ρε, που πήγε. Εν τω μεταξύ εδώ για κάποιο λόγο είχαν να ο Πέπε εκεί πέρα. Και ήθελα να δείξω εδώ ότι είχαν αδειάσει δυστυχώς τη λίμνη, οπότε τα βατράχια. Ριπ βατράχια στα σχόλια. Εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάτι γύρους κρυφτό παίζαμε. Δεν θυμάμαι καν πόσους γύρους. Γεια!